Ο Αντώνης Σάκας, 24 χρόνων, είναι νεαρός γεωργοκτηνοτρόφος από την Αραδίπου. Το 2013, εν μέσω οικονομικής κρίσης στην Κύπρο, αποφάσισε να ακολουθήσει το επάγγελμα του πατέρα του, θεωρώντας πως αυτή η επιλογή του θα του εξασφάλιζε ένα καλύτερο μέλλον. Την περίοδο ήταν που είχαμε θέματα οικονομικά στην Κύπρο, δεν έπαιρναν καλές δουλειές, εκλείαν μια πιστοδότητα στην άλλη γενικά οι δουλειές. Ο Αντώνης, παρόλο που πέτυχε εισδοχή τόσο στο Πανεπιστήμιο Κύπρου όσο και της Αθήνας, τελικά αποφάσισε να φτιάξει τη δική του πρώτη πιφάρμα. Εγώ πέρασα ηλεκτρομηχανικός, αλλά εν έπια, για τον λόγο ότι η μόνη δουλειά που είχε κάποιο μέλλον και θεωρώ ακόμα ότι έχει είναι η χτινοτροφία και γι' αυτό αποφάσισα ότι αγαπώ και στο επάγγελμα του, έμεινα. Άμε. Το 2016 και μετά από έντονη μελέτη αποφάσισε να αποταθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση και να εκμεταλλευτεί τα ευρωπαϊκά κονδύλια, αφού με τον τρόπο αυτό η φάρμα του θα επιχορηγεί το κατά 60% από τα ευρωπαϊκά ταμεία. Έμαθα ότι είχε το σχέδιο που ανοίχτηκε το 2016 και επειδή μπόρεσα να υποφεληθώ, αποφάσισα και πήγα και κάμα την αίτηση, εγκρίθηκα. Επειδή είμαι νέος, έχω κάποια παραπάνω μόρια που με βοηθά τούτο. Και εντάξει, τώρα ξεκίνησα σιγά σιγά το έργο μου. Ανάλογα με το πόσο είναι να κοστίσει, διά σου επιστρέφει σου πίσω το 60% που είναι να σου κοστίσει γενικά να χτίσει τη φάρμα σου.